εκεί του, λόγια, τι να σου πω. Τι να είναι? Τα σούλαμα έπαρε. Αλλά τώρα την τασούλα να μπει. Και μαζί σου. Α, μπει και την τασούλα και την γιορτή. Άντε, γιορτή, έλα πιο πάνω να πω, μην μας παραγωγεί. Αυτό θα μείνει, Θα μείνει. Βασίλα, αυτό θα μείνει. Θα τη δεις την κασέτα, κυρία Τασούλα, μετά όμως. Ενίστον εισαγγεστείτε το όνομά σου, ερχέτω η βασιλεία σου. Γεννηθείτε το θέλημά σου, όσο εν ουρανών και επί της γης. Να έρθουν ημών των επιούσιων δώσει μη σημείων και άψιμη τα ωφελήματα ημών. Ως και εμείς αφήμοι τους ωφελέτες ημών και εμείς εν έγκυση ημάς πειρασμών. Αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Νύχια εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και τα πνευμάτων δικαίων δεν θέλει εμένων. Τα ψυχάσεων δούλων του σώτερ ανάπαυσον φυλάτων αυτάς. Εις της μακαριάς του της παρασύ φιλάνθρωπε. Εις την κατάπαυση σου Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται ανάπαυσον. Και τα ψυχάς των δούλων σου ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Υιός Θεός η μόνο καταβασιστάν. Αιώνια η μνήμη, αιώνια αυτόν η μνήμη. Αιώνια η μνήμη, αιώνια η μνήμη. Αιώνια αυτόν η μνήμη. Διευκόμουν Αγιός Θεός ημών Κύριε Ιησούς Χριστός μας. Κατάβαση Στεφάνου από τον πρόεδρο της κοινότητας. Από το γυμνάσιο. Από τον νηπιαγωγείο. Τήρηση ενός λεπτού σιγής στην ύμνη. Αυτή η κασέτα πρέπει να είναι το 40, Ζωντανή φωτογράφηση.
Elimi kırıldı.